Κριστιάνο Ρονάλντο. Το Μουντιάλ του 2026 θα είναι σίγουρα το τελευταίο μου σταυρός λιώσης 11 Νοεμβρίου 2025 5 μετά Μεσημβρίαν Παπάκη 2024 AP Images Μάρτιν Μάισνερ. Ο Κριστιάνο Ρονάλντο ξεκαθάρισε πως το Μουντιάλ του 2026 θα είναι δεδομένα το τελευταίο της καριέρας του. Το Μουντιάλ του 2026 θα είναι το τελευταίο της καριέρας του Κριστιάνο Ρονάλντο. Την είδηση έκανε γνωστή ο ίδιος ο 41χρονος Superstar σε συνέντευξη που παραχώρησε στο CNN την Τρίτη, 11 Ενδέκατα. «Σίγουρα θα είναι το τελευταίο μου. Θα είμαι 41 ετών όταν ξεκινήσει η μεγάλη διοργάνωση», δήλωσε ο Πορτογάλος επιθετικός της Al Nassr. «Είμαι στο παιχνίδι τα τελευταία 25 χρόνια. Έκανα τα πάντα. Έχω πολλά ρεκόρ σε διάφορα σενάρια σε συλλόγους και επίσης σε εθνικές ομάδες. Είμαι πραγματικά περήφανος, οπότε ας απολαύσουμε τη στιγμή, ας ζήσουμε τη στιγμή». Ο Ρονάλντο έχει σκοράρει 143 γκολ σε διεθνείς αγώνες και είναι ο πρώτος άντρας ποδοσφαιριστής που έχει σκοράρει σε 5 παγκόσμια κύπελα. Cristiano Ronaldo. The 2026 World Cup will definitely be my last. Cast of Melting Cross. The 11th of November 2025 1700 at 2024 AP Images. Martin Meisner. Cristiano Ronaldo has made it clear that the 2026 World Cup will definitely be the last of his career. The 2026 World Cup will be the last of Cristiano Ronaldo's career. The 41-year-old superstar himself announced the news in an interview he gave to CNN on Tuesday, 11/11. "It will definitely be my last. I will be 41 when the big tournament starts," said the Portuguese striker of Al Nassr. "I've been in the game for the last 25 years. I've done everything. I have a lot of records in different scenarios in clubs and also in national teams. I'm really proud. So let's enjoy the moment. Let's live in the moment." Ronaldo has scored 143 goals in international matches and is the first male footballer to score in 5 World Cups.